Lassie's Rescue Rangers. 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 Rescue Rangers. Lassie. Επεισόδιο 3. Η Ισπανική Γαλέρα. Ησύχασε, Μπεν. Τέτοια ωραία μέρα όλοι προτιμούν να πάνε για κολύμπι. Κι εγώ αυτό θα έλεγα. Καλομελέτα και έρχεται, Μπεν. Ας βιαστούμε λοιπόν. Υποσχέθηκα στο Ρόμπι μια βόλτα στη λιμνούλα. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι πας να καλοπιάσεις το ρακούν για να μην σε ξεπεράσει το κολύμπι όπως και την άλλη φορά, Εμπρός, ας πηγαίνουμε πριν συμβεί κάτι πάλι. Σωστά. Θα σας δω αργότερα. Ωραία. Αν δεις πουθενά τη Λάση, στείλε την από εδώ, Σούζη. Προσοχή, ομάδα διάσωσης επίγον. Βατραχάνθρωπος αγνοείται στον κόλπο του Κλίντον. Εξοπλισμός κατά δύσεως απαραίτητος. Αναχωρήστε αμέσως. Λεπτομέρειες αργότερα. Βατραχάνθρωπος στον κόλπο του Κλίντον είπες. Αν δεν κάνω λάθος, αυτό είναι το πιο επικίνδυνο μέρος της ακτής. Ναι, είναι. Υπάρχουν ναυαγισμένα πλοία σε αυτή την αφιλόξενη περιοχή. Γι' αυτό κανένα πλοίο σήμερα δεν τολμάει να πλησιάσει εκεί. Είναι φυσικό. Είναι γεμάτη βράχους και ρουφίχτρες. Αυτός ο δίτης τι γυρεύει εκεί τότε? Γιατί δεν πήγε σε καμιά άλλη ακτή? Δεν πρόκειται για ένα κοινό δίτης, Jim Fox. Είναι βατραχάνθρωπος του πολεμικού ναυτικού σε μυστική αποστολή. Έχει εντοπιστεί κάποιο ξένο υποβρύχιο σε αυτή την περιοχή. Θα πρέπει να είναι κατάσκοποι. Μη στεναχωριέσαι, ξεδοντιάρη. Θα βρεις την ευκαιρία να τους δώσεις ένα μάθημα. Έτσι και πέσουν στα φαφούτικα δόντια σου. Δουλειά μας είναι να σώσουμε τον βατραχάνθρωπο. Να μάθουμε για ποιο λόγο μια ξένη κυβέρνηση στέλνει ένα από τα υποβρύχια της να κάνει έρευνες στα δικά μας ύδατα. Να, εκείνο ο κόλπος. Τι κοφτερή βράχη. Προσέχετε, μην πέσουμε πάνω τους. Δεν φαντάζομαι να έχει κανείς τη διάθεση να κολυμπήσει σε αυτή την ακτή, Ετοιμάσου να λύσει το σκηνή. Εντάξει, είμαι έτοιμος. Ρίξε το σκηνή. Ωραία, φύγαμε. Πού πάει ο ξεδοντιάρης? Πίσω στη στεριά. Τον καημένο τον έπιασε ναυτία. Ο βατραχάνθρωπος πήδηξε από αυτούς τους βράχους εκεί. Γι' αυτό σκορπιστείτε εδώ γύρω και ψάξτε το βυθό. Αν δείτε τίποτα ύποπτα, γυρίστε πίσω. Μην κάνετε τίποτα μόνοι σας. Θα σας παρακολουθώ εγώ από την οθόνη του ραντάρ. Σύμφωνοι, κύριε Τάρνερ. Αν εντοπίσω κάτι ύποπτο, θα σας ειδοποιήσω με αυτές τις φωτοβολίδες. Και τότε εσείς θα επιστρέψετε γρήγορα. Σύμφωνοι. Καλό κυνήγι, κύριε, και προσέχετε τους καρχαρίες. Εντάξει, Μπεν, έννοια σου, τα προσέχουμε. Πρώτα εσύ, Τζάκι. Ελπίζω να έχουν τα μάτια τους ορθάνυχτα. Είδες τίποτα, μπαμπά? Τους πήρε κυνήγι κανένα ψάρι εκεί κάτω. Ναι, ένα μεγάλο ψάρι και είναι μέσα στην κονσέρβα του.
Ο ένας ακόμα κολυμπάει, μα οι δυο έχουν σταματήσει. Θα πρέπει σίγουρα να βρήκαν κάτι, μα δεν φαίνεται τίποτα στο ραντάρ. Αναρωτιέμαι γιατί όμως. Ύποπτο, Ελάση. Αμερικανικό ναυτικό. Πέρασε αρκετή ώρα, μπαμπά. Τι στο καλό κάνουν εκεί κάτω, μου λες? Κι εγώ δεν ξέρω. Θα προτιμούσα να ανέβουν επάνω. Γιατί όσο μένουν στο βυθό κινδυνεύουν να γίνουν αντιληπτοί από τους πράκτορες. Οχ, καλά που το είδες, Λάση. Κάτι ύποπτο κινείται εκεί κάτω και είναι αρκετά μεγάλο. Το υποβρύχιο! Δεν αποκλείεται. Μοιάζει το σχήμα του. Μα ό,τι και να είναι, θα τους δημιουργήσει σίγουρα προβλήματα. Είναι υποβρύχια φωτοβολίδα? Ναι, θέλουν να έρθουν πίσω γρήγορα. Μα γιατί δεν φεύγουν? Αυτό το πράγμα είναι σχεδόν πάνω από το κεφάλι τους. Το δες! Δεν μπορούν να κινηθούν! Παγιδεύτηκαν! Πυρ! Ναι, κύριε. Πυρ, πλάκα, όχι φωτιά! Ναι, κύριε, ό,τι θέλετε. Μα τι γίνεται εδώ? Σίγουρα τους έπιασαν. Και τους πηγαίνουν στο υποβρύχιο. Όχι! Είδα τη φωτοβολίδα. Τι συμβαίνει? Ο Τζάκι και ο Τζιμ Φόξ εχμαλωτίστηκαν από το υποβρύχιο. Η Λάση πήγε να τους βοηθήσει. Μα πώς θα τους βοηθήσει? Κι εγώ δεν ξέρω. Μα κάτι θα σκεφτεί. Θα σκορώσει αυτή κάτι. Το δίχτυ, έρχεται! Ναι, καπετάνιε. Ωραία! Πιάσε γρήγορα τους εχμαλώτους και φέρ' τους σε μένα! Θέλω να τους ανακρίνω! Ναι, κύριε, έφυγα κιόλας. Γιατί διαρκώς σουρλιάζει ο ανόητος! Είσαι κούκλα, Λάση. Ωραία τα κατάφερες. Ναι, ασφαλώς. Μα ακούστε, υπάρχει ολόκληρος θησαυρός εκεί κάτω. Και μιλάμε φυσικά για χρυσό, Ναι, είναι αληθινό χρυσάφι. Ορίστε, έφερα αυτή την πλάκα για απόδειξη. Κοιτάξτε τι καλά. Υπάρχει ολόκληρο σωρός από αυτές την κοιλιά της βυθισμένης γαλέρας, πιστέψτε με. Και είναι χρυσός. Ναι, τουλάχιστον έτσι δείχνει. Πρέπει να είναι 500 χρόνια εκεί. Γι' αυτό ήρθε εδώ το υποβρύχιο. Τι απέγινε ο Δίτης, παιδιά? Δεν τον βρήκατε πουθενά? Όχου, αυτόν το ξέχασα. Είναι φαίνεται παγιδευμένος μες στο πλοίο. Δεν είμαστε σίγουροι, μα βρήκαμε αυτό. Ναι, σε αυτόν ανήκει. Θα πρέπει να είναι μες στο πλοίο. Αν ξέραμε σε ποιο σημείο θα μπορούσαμε να τον ελευθερώσουμε πριν μας προλάβει το υποβρύχιο. Εγώ θα πρότεινα να στέλναμε εκεί τη χελώνα μας με ένα σηματοδότη. Εννοείς να βάλουμε στην πλάτη της το μπομπό που έφτιαξες? Συμφωνείς κι εσύ, μπαμπά? Ναι, κύριε Τάρνερ, είναι μια καλή ιδέα αυτό. Ας δοκιμάσουμε όμως. Κάντε γρήγορα. Εντάξει, μπήκε στη θέση του. Καλά ακούγεται πάντως. Θα λειτουργήσει λες κάτω από το νερό ή θα πάθει καμιά βλάβη? Δεν είμαι σίγουρη, μη σε νοιάζει όμως, θα το μάθουμε γρήγορα. Εμπρός, χελονίτσα, πήγαινε να βρεις τον βατραχάνθρωπο. Πού είναι η αχμάλωτη? Περισμένο. Έρχομαι, κύριε, έρχομαι. Επιτρέψτε μου να αναφέρω. Πού είναι η αχμάλωτη? Δεν υπάρχουν εχμάλωτοι, κύριε. Τι ανοησίες μου τσαμπουνάς? Ποιος ήταν στο δίχτυ? Ψάρια, κύριε, ένα σωρό ψάρια. Δεν με ενδιαφέρουν τα ψάρια. Πού πήγαν οι εχμάλωτοι? Δεν τους είδες μπουμπούνα? Είδα μόνο ψάρια, κύριε. Εννοείς ότι τραπέτευσαν? Μα πώς? Δεν πειράζει. Παγίδα νούμερο 2. Ναι, κύριε, αμέσως, κύριε. Νόμισαν ότι γλίτωσαν. Μα δεν θα ξεφύγουν αυτή τη φορά. Εμπρός, μπέμπα, κουνήσου.
Φαντάσου, μια τόσο βιαστική δουλειά και την αναθέσαμε στη χελώνα. Έπιασα σήματα. Λέει ότι παγιδεύτηκε τη στιγμή που έκανε έρευνες στα μπάρι. Είναι προς τη μεριά της Πρίμνης, μα θα πρέπει να προσέχετε. Γιατί, τι τρέχει? Λέει ότι είναι πολύ επικίνδυνο το σημείο που βρίσκεται. Το πλοίο είναι σάπιο και μπορεί να καταρρεύσει πολύ εύκολα. Σωστά, πρέπει όλα να γίνουν υπολογισμένα. Λάση, αναλαμβάνεις να φυλάς την άκα τόσο θα λείπω εγώ. Περιμένετε! Δεν φάνηκαν, Λάση. Θα πρέπει να βιαστούνε. Δεν αστείευεται αυτό το υποβρύχιο. Φοβάμαι θα τους κάνει μεγάλη ζημιά. Έφυγε, Λάση. Γλιτώσαμε. Μπράβο σου. Μπράβο σου. Ο μπαμπάς ήξερε ότι μπορούσε να βασίζεται σε σένα. Μα τι έπαθες, Λάση, συμβαίνει τίποτα? Διαλύθηκε το ναυαγισμένο πλοίο. Θα πρέπει να βγουν έξω πρωτού γίνουν όλα σβαράλια. Διαφορετικά θα έχουν τη τύχη του βατραχάνθρωπου. Τι συμβαίνει τώρα, Λάση? Στέκεται ακόμα όρθιο το πλοίο. Ωραία, εφόσον είναι στη θέση του όπως δείχνει το ραντάρ υπάρχουν ελπίδες. Θα ανησυχούμε μονάχα όταν εξαφανιστεί από την οθόνη μας. Εξαφανίστηκε το πλοίο. Χάθηκε. Ας ελπίσουμε ότι πρόλαβαν να βγουν όλοι έξω έγκαιρα. Φτηνά δεν κλείδωσες, Ναι, ευτυχώς. Σας ευχαριστώ πολύ. Είχα ακούσει για τη Λάση και την ομάδα διάσωσης, αλλά δεν φανταζόμουν ότι θα σας έβλεπα σε δράση. Αν χρειαστείτε ποτέ κάτι από μένα, ειδοποιήστε με. Με την τηλεγραφική συσκευή της φίλης μας, βέβαια. Είδατε τι πάθαμε. Ο θησαυρός μας βούλιαξε στο βυθό του ωκεανού. Εννοείς ότι εξαφανίστηκε? Ναι, βρήκε ένα άνοιγμα και πάει. Χάθηκε. Χάθηκε. Εννοείς ότι δεν βρίσκεται πια στη γαλέρα. Πού είναι τότε? Δεν ξέρω, κύριε, πάντως χάθηκε. Μια θύρα τον. Μια στιγμή. Ναι, χάθηκε. Τι τρέχει πάλι, Λάση? Είδες τίποτα? Τι προσπαθείς να μας πεις?
Ωραία, λέγε, τι θέλεις. Ρόμπι! Πού είναι ο Ρόμπι? Όσοι φορά, το χταπόδι! Ποιο χταπόδι? Είχατε μπλεξίματα με κανένα χταπόδι? Πώς δεν βγάλαμε εδώ πάνω, νομίζεις? Κάναμε ηλιοθεραπεία? Θα άρπαξε με τα πλοκάμια του το Ρόμπι σίγουρα. Ρόμπι! Ένας θεός ξέρει που βρίσκεται τώρα. Τι είναι αυτό? Το υποβρύχιο. Άρχισε να κινείται. Χάθηκε ο θησαυρός. Τι κάνουμε τώρα? Τι κάνουμε? Φεύγουμε. Το περισκόπιο. Κύριε, αν υψώσουμε το περισκόπιο θα μας δούνε. Αν δεν το υψώσουμε, πώς θα ξέρουμε που πηγαίνουμε, ηλίθιε? Θα πέσουμε πάνω στους βράχους. Ναι, κύριε. Το υποβρύχιο φάνηκε, το είδατε? Δεν μας ενδιαφέρει. Πρέπει να βρούμε το Ρόμπι εμείς. Κάτι βλέπω εκεί πέρα, αλλά δεν ξέρω τι ακριβώς. Ίσως εσείς με τα κιάλια να δείτε καλύτερα. Είναι ο Ρόμπι. Ολοσόντανος. Ωραία. Τι βλέπεις τώρα? Δεν ξέρω, κύριε. Λοιπόν, ανάφερε. Ναι, κύριε, αναφέρω ότι είναι ένα ρακού στο περισκόπιο μας. Πώς τα κατάφερε να ανέβει εκεί? Τι είναι αλήθεια αυτό το πράγμα? Δεν ξέρω, δεν αποκλείεται όμως να πρόκειται για περισκόπιο. Αυτό το ζώο θα μας κάνει ζημιά. Πρέπει να απαλλαγούμε από αυτό πρωτού πέσουμε πάνω στους βράχους. Κάτω το περισκόπιο! Πάνω το περισκόπιο! Δεν έφυγε ακόμα. Κάτω το περισκόπιο! Θα το διώξω τώρα. Στάσου, σταμάτα! Έπεσε στο νερό. Θα τον φέρεις λάση? Αυτό ήταν. Έτσι, μπράβο, Λάση, φέρ' τον εδώ. Εμπρός, κούκλα, μη χασομεράς, φέρ' τον αμέσως εδώ. Έβρεγε, κύριε. Ωραία. Και τώρα ας του δίνουμε γρήγορα. Πάμε! Φούλοι μηχανές! Εντάξει, πλοίαρχε. Γιατί δεν προχωράμε? Σταμάτησαν οι μηχανές, δεν έχουμε καύσιμα. Τι κάνουμε τώρα, κύριε? Τώρα, Βλάξ, ή θα παραδοθούμε ή θα βγούμε στην επιφάνεια και θα εξαφανιστούμε. Ας παραδοθούμε. Εννοείς να παραδοθούμε σε ένα ρακούν? Ναι, κύριε. Ποτέ! Και τώρα άκουσε. Βγαίνουμε στην επιφάνεια και αμέσως θα φτάσουμε στην ακτή κολυμπώντας. Θα κρυφτούμε σε κάποια σπήλια. Κοιτάξτε, να το υποβρύχιο, εκεί πέρα. Να ειδοποιήσουμε την ακτοφυλακή. Την ειδοποίησα εγώ. Σύντομα θα βρίσκεται εδώ. Και αν προσπαθήσουν να βγουν στη στεριά, τι κάνουμε τότε? Θα χρησιμοποιήσουμε το μυστικό μας όπλο. Το μυστικό μας όπλο. Ξέρεις τι θα κάνεις, Λάση. Γρήγορα! Άνοιξε την καταπακτή! Ναι, κύριε. Κύριε, επιτρέψτε μου να αναφέρω. Στάσου, ξέρω τι θα πεις. Το φαντάστηκα. Υπάρχει ένα γιγαντιαίο οχταπόδι πάνω στην καταπακτή. Όχι, κύριε, υπάρχει ένα λιοντάρι εκεί. Ασφαλώς. Αυτό δεν το σκέφτηκα. Λοιπόν, τι προτείνεις να κάνουμε τώρα? Εγώ ξέρω τι πρέπει να κάνω, κύριε. Τι πρόκειται να κάνεις? Θα παραδοθώ. Κοιτάξτε, παραδίδονται. Έσκησε το μυστικό όπλο. Είναι αστείο. Για φανταστείτε, ένα κατασκοπευτικό υποβρύχιο να παραδίδεται σε ένα φαφούτικο λιοντάρι. Λοιπόν, τον λυπάμαι τον καημένο τον πλοίαρχο. Ήταν άτυχος σήμερα. Το ίδιο κι εμείς όμως. Τόσο χρυσάφι και το μόνο που μας απόμεινε είναι αυτό το κομμάτι. Έχεις ολόκληρη ζωή μπροστά σου για να πλουτίσεις. Εσείς! Είναι πρόθυμος να έρθει κανείς μαζί μου? Πού θα
Που θα πάω? Να κολυμπήσω ασφαλώς. Σίγουρα θα αστείευεσαι. Θα έρθεις μαζί μου, Ρόμπι? Γεια σας, παιδιά. Σήμερα θα πούμε 2 λόγια για την πυρασφάλεια. Στα δημόσια κτίρια έχουμε πάρει κάποια μέτρα για τη φωτιά, όχι όμως και στα σπίτια μας. Αυτό είναι ένα κουδούνι συναγερμού. Μόλις το ακούσουμε, όταν είμαστε στο σχολείο, βγαίνουμε αμέσως έξω γιατί κάπου έχει πιάσει φωτιά. Έχετε σκεφτεί ποτέ τι θα κάνετε αν πιάσει φωτιά στο σπίτι σας? Πώς θα βγείτε έξω να σωθείτε? Λοιπόν, πρέπει να φροντίσετε να υπάρχουν έξοδοι κινδύνου σε περίπτωση που εγκλωβιστείτε από τη φωτιά. Καλού κακού έχετε ένα μικρό πυροσβεστήρα. Ιδιαίτερα πρέπει να ξέρετε πώς θα διαφύγετε αν ζείτε σε πολυκατοικία. Γιατί όταν πιάσει φωτιά θα είναι πολύ δύσκολο να βρείτε μια έξοδο. Πρέπει να έχετε πρόχειρο το τηλέφωνο της πυροσβεστικής για να την καλέσετε όταν κινδυνεύετε. Ωραία, αυτά για σήμερα. Θέλω να ξέρετε ότι η φωτιά μπορεί να προέλθει από διάφορες αιτίες. Γι' αυτό πρέπει να είστε προσεκτικοί. Ακούστηκαν με αλφαβητική σειρά οι ηθοποιοί. Μάνος Βενιέρης, Ματίνα Καρά, Γιώργος Μάζης, Αργύρης Παυλίδης, Ηλίας Πλακίδης, Πέρι Ποράβου. Η μεταγλώτηση έγινε στο στούντιο Καρτούλης. Ο μαγικός καθρέφτης. Ποια είναι η ομορφότερη κοπέλα σε ολόκληρο τον κόσμο? Ρωτάει η πριγκίπισσα Μπέλα το μαγικό της καθρέφτη. Και όταν εκείνος απαντά η πριγκίπισσα υπότης, η Μπέλα θυμώνει και θέλει να της κάνει κακό. Το ήθος όμως και η γενναιότητα της πριγκίπισσας θα διδάξουν στην Μπέλα ότι ο καθένας είναι τόσο όμορφος όσο η καρδιά του. Μια πανέμορφη ιστορία που κανένα παιδί δεν πρέπει να χάσει. Και πάντα με την εγγύηση της Τζοκόντα Βίντεο. Ο πρίγκιπας και η μαγεμένη βασιλοπούλα. Η δύναμη της αγάπης του νέου πρίγκιπα θα λύσει τα μάγια και ο κύκνος θα γίνει ένα πανέμορφο κορίτσι. Η μαγεία και η ποίηση του μεγάλου